Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το Big Brother. Όπως είδατε και από τον τίτλο, νέος παίκτης θα μπει στο σπίτι του μεγάλου αδερφού. Ποιοι είναι οι δύο αρχηγοί, πάμε να σας πω. Οι δύο αρχηγοί είναι ο Ντάντα και ο Κωνσταντίνος, όπως τον αποκαλούν Γκάς. Πάμε όμως να σας πω και ποιος είναι ο παίκτης που θα κάνει την εμφάνισή του. Πρόκειται λοιπόν για ένα νεαρό άντρα 25 χρονών, κατάγεται από τη Χαλκίδα και είναι ποδοσφαιριστής. Το όνομά του Ανδρέας. Αναμένουμε λοιπόν να το δούμε στους τηλεοπτικούς μας δέκτες να μπαίνει στο σπίτι του μεγάλου αδελφού. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!